Did you know that the first regulation to protect local wine and ensure its authenticity dates back to ancient Greece? Greece is home to a remarkable array of certified, authentic wines, ensuring they are crafted in specific areas with traditional methods. Meet some of the most interesting wine varieties which have elevated Greece to an international destination for wine tourism. Ταξιδεύουμε στη Μακεδονία και επισκεπτόμαστε τη Δράμα, την πόλη των άφθονων νερών όπως την αποκαλούν. Το πάρκο της Αγίας Βαρβάρας με τις πηγές και τα τρεχούμενα νερά του αποτελεί μία όαση στο κέντρο της πόλης. Μνημεία και ιστορικά κτίρια κοσμούν κάθε γωνιά της Δράμας. Το μαρμάρινο σπίτι του 1875, όπου στεγάζεται το Μουσείο Φωτογραφίας, η παλιά καπναποθήκη Σπίρερ του 1924, που έχει μετατραπεί σε ξενοδοχείο, το πολιτιστικό κέντρο Ελευθερία και το κινηματοθέατρο Ολύμπια είναι μερικά από αυτά. Η Δράμα φημίζεται μεταξύ άλλων και για το Διεθνές Φεστιβάλ Ταινιών Μικρού Μήκους που διεξάγεται εδώ κάθε Σεπτέμβριο. Έξω από την πόλη, γύρω από τον ποταμό Νέστο, τα τοπία είναι εντυπωσιακά, ενώ τα νερά του είναι ζωτικής σημασίας για την πλούσια γεωργική παραγωγή της περιοχής. Ανάμεσα στις καλλιέργειες, η αμπελουργία έχει πρωταγωνιστικό ρόλο, με πολλά εινοποιεία που παράγουν εκλεκτές ποικιλίες κρασιών προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης και καθιστούν τη Δράμα έναν από τους πιο ελκυστικούς εινοτουριστικούς προορισμούς στην Ελλάδα. Σωτήρη, καλώς όρισες στη Δράμα. Καλώς σας βρήκα, Σοφία. Εινοτουριστικά η περιοχή είναι αρκετά διαδεδομένη, υπάρχουν αρκετά επισκέψιμα εινοποιεία. Σήμερα βρισκόμαστε σε ένα εινοποιείο και θα δοκιμάσουμε κάποια κρασιά της περιοχής. Το λευκό είναι ένα σύρτικο από εδώ, από την περιοχή, και το ερυθρό είναι ένα blend από την ποικιλία Μαυρούδη με τη διεθνή ποικιλία Cabernet Franc. Η ποικιλία του ασύρτικου πότε μπήκε στη Δράμα? Το ασύρτικο μπήκε μετά από τις διεθνείς ποικιλίες, ουσιαστικά όταν έγινε και η προστατευόμενη γεωγραφική ένδειξη Δράμα, γύρω στο 1995. Μάλιστα. Τι το ιδιαίτερο έχει το ασύρτικο στη Βόρεια Ελλάδα? Εδώ θα δούμε ένα πιο φρουτώδες, πιο αρωματικό κρασί. Τα φρούτα του είναι πιο ώριμα δηλαδή. Αλλά βέβαια κρατάμε πάντα την οξύτητα, γιατί είναι χαρακτηριστικό της ποικιλίας. Και θα δούμε ότι αυτό το ασύρτικο έχει και σε ένα βαθμό και κάποια ορυκτότητα. Δηλαδή αυτό το κοινό στοιχείο υπάρχει με τα κρασιά της Σαντορίνης. Με τι ξεκινάμε? Ξεκινάμε με το ασύρτικο. Έντονη οξύτητα, το πιο χαρακτηριστικό νομίζω είναι αυτό. Θα δούμε ότι το φρούτο εδώ είναι αρκετά ώριμο και θα δούμε και ότι υπάρχουν και αυτές οι νότες οι ανθικές. Εξαιρετικά. Με τι ταιριάζει το συγκεκριμένο ασύρτικο? Ταιριάζει με τη μεσογειακή κουζίνα, με θαλασσινά και οστρακοειδή. Πάμε να δοκιμάσουμε και το ερυθρό. Ναι, βέβαια. Εδώ έχουμε ένα blend από 60% Μαυρούδη και 40% Cabernet Franc. Οριμάζει για 2 χρόνια σε δρίνα βαρέλια. Είναι ένα πολύ έντονο κρασί με φρούτα ώριμα, τόσο κόκκινα όσο και μαύρα. Φυσικά έχουμε και τις νότες του ξύλου που είναι εμφανείς. Χαρακτηριστικό της ποικιλίας είναι το έντονο σκούρο χρώμα, βαθύ χρώμα. Οι υψηλές θανίνες, οι οποίες όμως είναι αρκετά μαλακές, και η πλούσια επίγευση. Αυτά τα κρασιά έχουν πολύ καλή δυναμική παλαίωση. Η δομή τους και ο τρόπος που έχουν εινοποιηθεί τα κάνουν να αντέχουν για πολλά χρόνια. Εξαιρετικά. Οπότε εδώ με το μαυρούδι τι θα τρώγαμε? Εδώ μπορούμε να συνδυάσουμε πολλά πιάτα. Κατά βάση συνδυάζουμε κρεατικά. Είναι ένα και κρασί... με σάλτσες τώρα, Και με σάλτσες, ακριβώς. Κόκκινες σάλτσες, κρεμμύδια, κυνήγι, στουφάδο, κυνήγι, μπάρμπεκιου ή και κοπές. Εδώ πάμε σε τυριά κίτρινα. Ακριβώς. Έντονα. Τυριά πιο έντονα, πιο παλαίωσης. Ελληνικές ποικιλίες Δράμας. Στις λευκές έχουμε τη μαλαγουζιά, το ασύρτικο και το μοσχάτο Αλεξανδρίας. Ενώ στις ερυθρές θα δούμε πως υπάρχουν δείγματα αγιοργίτικου, λιμνιό και το μαυρούδι που δοκιμάζουμε σήμερα.
Καλά κρασιά. Ευχαριστούμε. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Διασχίζουμε την κοιλάδα των Τεμπών και κατευθυνόμαστε στις νοτιοανατολικές πλαγιές του Ολύμπου, στον ιστορικό οικισμό της Ραψάνης, που χρονολογείται από τον 15ο αιώνα. Ένα πανέμορφο πετρόχτιστο χωριό που σχεδόν κάθε γειτονιά του έχει τρεχούμενο νερό από τις πηγές του Ολύμπου. Στην γεμάτη πλατάνια κεντρική πλατεία του χωριού, σε υψόμετρο 600 μέτρων, δεσπόζει ο πύργος του ρολογιού, ενώ η θέα προς τη γύρω περιοχή είναι μαγευτική. Η Ραψάνη φημίζεται ακόμη για την δημοτική δανειστική της βιβλιοθήκη, αλλά και για το Μουσείο Ίνου και Αμπέλου που λειτουργεί εδώ από το 2012. Εδώ, με προοπτική στο Αιγαίο πέλαγος και με φόντο τον επιβλητικό Όλυμπο, εκτείνεται μία από τις πιο φημισμένες αμπελουργικές ζώνες της Ελλάδας, όπου παράγεται το πιστοποιημένο εκλεκτό κρασί της Ραψάνης. Χάρη στο υψόμετρο, τα πυκνά δάση της γύρω περιοχής, τον θαλασσινό αέρα και το έντονο υγρό στοιχείο του ποινιού ποταμού, τα αμπέλια αναπτύσσουν ιδιαίτερα γευστικά χαρακτηριστικά. Σε έναν ορεινό βιολογικό αμπελώνα, στα 800 μέτρα υψόμετρο, πάμε να ανακαλύψουμε καινοτόμες και παραδοσιακές πρακτικές που αναδεικνύουν τις τοπικές ποικιλίες. Δέσποινα! Ναι, γεια σου Σωτήρη. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Είμαστε στη Ραψάνη, Και βρισκόμαστε σε ένα αμπέλι. σε ένα μπέλι, σωστά. Ωραία. Το οποίο Ποικιλίες. έχει ξινόμαυρο, σταυρωτό και κρασάτο. Τις τρεις ποικιλίες που δίνουν το pop ραψάνι μετά από συνεινοποίηση. Τις χρειαζόμαστε και τις τρεις για να έχουμε pop ραψάνι. Ναι. Εδώ έχουμε μια καλή περίπτωση να μας εξηγήσει σε ποιο στάδιο της παραγωγής βρίσκεται Ναι, το σταφύλι. Πολύ καλή περίπτωση. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ένα σταφύλι που έχει πολλά χρώματα. Είμαστε στο στάδιο του περκασμού λοιπόν, το οποίο σηματοδοτεί την έναρξη της ορίμανσης των σταφυλιών. Μπορούμε να δοκιμάσουμε τα πιο όρημα. Θα δούμε λοιπόν ότι είναι αρκετά όξινο ακόμη. Ωραίο. Το κουκούτσι έχει αρχίσει να γίνεται καφέ. Υπάρχει ακόμα πράσινο βέβαια. Ναι. Το σημαίνει ότι το σταφύλι δεν είναι ακόμη έτοιμο. Όσο πάμε προς την ορίμανση, το κουκούτσι θα γίνει αρκετά σκούρο καφέ. Και Δέσποινα, με τι συνοδεύουμε μια καλή ραψάνι? Λοιπόν, πάμε να σου δείξω τώρα. Να δοκιμάσουμε τα κρασιά και να γευτούμε τα προϊόντα που ταιριάζουν. Μαγειρεψείς. Όχι. Λοιπόν, θα μας σερβίρω το pop ραψάνι κρασί, που είναι, όπως είπαμε, από ξινόμαυρο, κρασάτο και σταυρωτό. 3 ποικιλίες ελληνικές. Και πάμε να δούμε τι αρώματα και γεύσεις έχει. Τι το ιδιαίτερο έχει η περιοχή για να καταλήξει να χαρακτηριστεί pop? Λοιπόν, εδώ είμαστε σε μια ζώνη pop όπου βρίσκεται νοτιοανατολικά του Ολύμπου, ενώ οι αμπελώνες εκτείνονται μέχρι και την κοιλάδα των Τεμπών. Αυτό λοιπόν δημιουργεί ένα ιδανικό, θα λέγαμε, μικροκλίμα για την καλλιέργεια και των αμπελιών και την ορίμανση των σταφυλιών. Όλο μιλάμε και δεν δοκιμάζουμε. Ωραία, Έλα, σωστά. υγεία. Γεια μας. Τι έχουμε εδώ πέρα? Λοιπόν, Μπαχαρικά, εδώ έχουμε μπαχαρικά, σωστά. ξεχμένα φρούτα. Αποξηραμένα φρούτα όπως το δαβάσκηνο. Έχουμε κάποια κόκκινα φρούτα μπορούμε να βρούμε. Τα φρούτα έρχονται από το ξινόμαυρο, τα κόκκινα φρούτα. Στο δαβάσκηνο συμβάλλει το κρασάτο. Ενώ το σταυρωτό δίνει περισσότερο τον ανθικό χαρακτήρα. Μπορούμε να βρούμε έτσι κάποια κόκκινα άνθη στο συγκεκριμένο κρασί. Επίσης έχει πολύ καλή οξύτητα, η οποία επίσης οφείλεται στο ξινόμαυρο, και δομημένες τανίνες. Είναι ένα κρασί με πλούσια γεύση, πολύπλοκα αρώματα. Γεμάτο, ισορροπημένο. Γεμάτο και ισορροπημένο. Όχι επιθετικό. Έτσι χαρακτηρίζονται τα κρασιά από ραψάνι. Και τι φαγητό προτείνετε? Πίτες, κρέατα, κόκκινο κρέας, είτε σιγομαγειρεμένο στη γάστρα, είτε στη σχάρα. Από πάνω έχουμε σηκωταριά και τη γανιά. Εκεί, ναι, σωστά. Ευχαριστούμε πολύ.